guys, Μαράκι Μετ εδώ από τους The Diamond Gamers και καλώς ήρθατε σε μία ανακοίνωση που δεν είναι ανακοίνωση γιατί θα έχει καινούργιο όνομα. Θα τη λένε Diamond Art. Λοιπόν, παιδιά, ήθελα να σας πω ότι για τις 20, σχεδόν σήμερα έχουμε 24 εγγραφές στο κανάλι μου. Θα ξεκινήσω μια καινούργια σειρά η οποία θα λέγεται Κράζοντας. Και εδώ, παιδιά, θα δούμε το καινούριο πανό. Θα αποκαλύψω. Είναι αυτό εδώ. Αυτό εδώ είναι το σοκουλάκι που θα τα βάζουμε μέσα. Το έχω βάλει κολλήσει απάνω αυτό. Ωραία. Λοιπόν, θα σας δείξω τώρα σε ένα λεπτάκι, αφού θα σας εξηγήσω τι θα κάνουμε, πώς έφτιαξα αυτό εδώ το πανό, το οποίο είναι σκληρό. Λοιπόν, θα σας εξηγήσω τι θα κάνουμε εκεί. Θα είναι 5 λεπτά βίντεο που θα σχολιάζω ένα βίντεο, αλλά δεν ήθελα να το πω βίντεο σχολιασμού γιατί όλοι οι YouTubers λένε θα κάνουμε βίντεο σχολιασμού. Όπως βλέπετε αυτό είναι εδώ ακόμα και βίντεο σχολιασμού και τέτοια. Γι' αυτό το είπα κράζοντας. Γιατί ουσιαστικά όλοι αυτό κάνουμε. Λοιπόν, δεν ήταν πολύ εύκολο να το φτιάξω γιατί λερώθηκα αρκετά. Αλλά νομίζω είναι πάρα πολύ ωραίο και εμένα προσωπικά μου αρέσει πάρα πολύ. Εύχομαι να σας αρέσει και καινούργια σειρά. Υπάρχει περίπτωση να ανεβεί βίντεο κράζοντας ένα κιόλας σήμερα. Πάμε να δούμε πώς έφτιαξα αυτό το αριστούργημα. Bye,